sa quel che sarà. Non mi dire d'aspettare il domani che verrà. È una porta che tu chiudi fra me e te. Se stasera ti decidi a rispondermi di sì, i domani che verranno li dedico solo a te. Meglio stasera che domani, ormai domani chi lo sa quel che sarà. Nasce il giorno e il giorno muore e la notte porterà l'incertezza del domani. Chissà, chissà, basta un desiderio solo a non farti riposare. È una pulce sul lenzuolo che dormire non ti fa. Meglio stasera che domani, ormai domani chi lo sa quel che sarà. Μα γιατί δεν κάθεσαι να κοιμηθούμε μαζί απόψε? Δεν είμαι προετοιμασμένη για κάτι τέτοιο. Μια άλλη φορά. Καλά. Καλή νύχτα. Καλησπέρα. Πέτρο, θέλω να σε ρωτήσω κάτι. Τι? Με τη Φούλη τι γίνεται? Τι γίνεται? Τι γίνεται? Καλά. Αποφεύγεις να μου απαντήσεις, μου φαίνεται. Όχι, δεν αποφεύγω. Πες μου λοιπόν, τα έχετε? Ποια να έχουμε? Έλα ρε Πέτρο. Όχι, δεν τα έχουμε. Αυτό είχα καταλάβει κι εγώ. Από πότε έχεις καταλάβει? Τι για γαζί με έχεις? Αυτή δεν ήξερε καν που πέφτει το σπίτι σου. Είδες που σου λέω πάντα την αλήθεια? Λοιπόν, πού θα πάμε απόψε? Τι πράγμα? Λέω, πού θα πάμε απόψε? Πρέπει να πάμε κάπου? Δεν πρέπει, αλλά λέω μετά από αυτό που έγινε μεταξύ μας, μήπως θα ήθελες να ξαναβρεθούμε. Όχι, το θέλω. Το θέλω πολύ. Μήπως μετάνιωσες? Όχι, αν μετάνιωσες, πες το μου. Ναι. Μετάνιωσες? Όχι, το αντίθετο. Α, γιατί δεν σε βλέπω να είσαι πρόθυμος. Είμαι πρόθυμος. Είμαι πολύ πρόθυμος, αλλά ξέρεις τώρα το τρακ. Κι εγώ έχω τρακ. Αλλά απ' την άλλη σκέφτομαι ότι αυτή η περίπτωση αξίζει να έχει συνέχεια. Όχι, ναι, ότι το αξίζει, το αξίζει. Tu veux ou tu veux pas? Tu veux, c'est bien. Si tu veux pas, tant pis. Si tu veux pas, j'en ferai pas une maladie. Oui, mais voilà, réponds-moi non ou bien oui. C'est comme ci ou comme ça. Ou tu veux ou tu veux pas. La vie, elle peut être très douce. Και με τις δύο. Μπράβο Πέτρο, και δεν σου φαινότανε. Μήπως εγώ το περίμενα? Έγινε από μόνο του. Όχι από μόνο του, και καλά με την Άννα. Και με τη Φούλη από μόνο του. Εντελώς από μόνο του. Με τη Φούλη είπαμε να το παίξουμε ζευγάρι ένα διάστημα για να ρίξουμε στάχτη στα μάτια του Γιάννη. Αλλά παίζε. Ήρθε ένα βράδυ και γίναμε ζευγάρι στα αλήθεια. Και πού είναι το κακό? Πού είναι το κακό με δύο γυναίκες? Σωστά, με δύο γυναίκες θα ρέψεις. Κανονικά θα πρέπει να χωρίσω με την Άννα, το ξέρω, αλλά δεν μπορώ. Τότε χώρισε με τη Φούλη. Προσπάθησα, αλλά δεν μου βγαίνει. Τι να της πω, βρε Ευγένεια? Ότι η Φούλη μου ήσουν καλή όσο καιρό ήμουν χωρισμένος με την Άννα. Και τώρα που γύρισε, φύγε. Σωστά, χοντρό κι αυτό. Γι' αυτό σε φώναξα να στα πω. Γιατί και εμένα κάποιος πρέπει να με δικαιώσει. Εγώ σε δικαιώνω. Ευχαριστώ. Αλλά πώς τα καταφέρνεις, δεν ξέρω. Λέω διαρκώς ψέματα. Και καλά, με τη Φούλη είναι εύκολο. Της λέω ότι δεν έχω τίποτα με την Άννα. Και στην Άννα λες ότι δεν έχεις τίποτα με τη Φούλη. Α, όχι, δεν είναι τόσο απλό. Στην Άννα λέω το εξής κουφό. Ότι η Φούλη το παίζει γκομενά μου, ότι δεν είναι στην πραγματικότητα. Ότι το παίζει για τα μάτια του Γιάννη. Το παίζει για τα μάτια του Γιάννη. Βέβαια. Ούτε είχαν, ούτε έχουν, ούτε θα έχουν ποτέ τίποτα με τη Φούλη. Δηλαδή, σ' αγαπάει ακόμα. Σαν τρελός. Τι ρομαντικό. Καλά, εσύ τώρα γιατί χαίρεσαι? Γιατί είμαι επίρρηφανη που η κόρη μου μπορεί να εμπνεύσει τέτοια μοιραία συναισθήματα. Ναι, αλλά τα μοιραία συναισθήματα έχουν και μοιραία κατάληξη. Τι εννοείς? Δεν καταλαβαίνεις. Μπούλα, ξανακύλησες? Αχ, μη χρησιμοποιείς τέτοιες εκφράσεις. Απάντησέ μου. Αχ, τι το ήθελα και μίλησα. Μπούλα, έχει ξαναγίνει η συνέβραση? Ναι, εδώ και 2 εβδομάδες. Σαν δεν τρέπεσαι, λέω εγώ. Καλά, τώρα εσύ δεν έλεγες ότι ήταν ρομαντικό? Ρομαντικό θα ήταν να σ' αγαπούσε και να μην του καθόσουν. Ο ρομαντισμός δεν έχει να κάνει με το κρεβάτι, έχει να κάνει με ανώτερα πράγματα. Πνευματικά. Δηλαδή, τι θα έπρεπε να κάνω για να είμαι ρομαντική? Η ρομαντική γυναίκα, Χρυσό μου, φλερτάρει. Τον ανάβει τον άντρα, τον ζεματάει, αλλά δεν του κάθεται. Εγώ λοιπόν αυτό το βρίσκω πρόστιχο. Ναι,
Πες με και πρόστιχη. Εμένα που έχω γίνει κοσμοκαλόγρια για να τιμήσω τη μνήμη του πατέρα σου. Και δεν έχω επιδοθεί σε διάφορα τόσα χρόνια, παρόλο που μου δόθηκαν οι ευκαιρίες. Καλά, εσύ τώρα γιατί κάνεις έτσι? Πρώτη φορά τα ακούς για τον Πέτρο. Ακριβώς επειδή δεν τα ακούει για πρώτη φορά. Είπαμε. Τα είχατε, χωρίσατε, τέλειωσε. Αλλά εσύ το έχεις βάλει αμέτη μου χαμέτη να καταστραφείς. Όχι και να καταστραφώ. Μια απλή ερωτική ιστορία είναι. Αυτό, Μπούλα, δεν είναι μια απλή ερωτική ιστορία. Αυτό είναι το βασικό ένστικτο. Μόνο ο παγοκόφτης σας λείπει. Τι το θέλα κι άνοιξε αυτή την κουβέντα. Καλησπέρα. Καλησπέρα, Χρυσό μου. Καλησπέρα, αγάπη μου. Τι γίνεται, καυγαδάκια έχουν πάλι? Όχι, Γιάννη μου, τίποτα. Ξέρεις, η Γιολάντα να κατέβεται στα πόδια μου συνήθως. Τέλος πάντων, ας πάω να κάνω καλύτερα ένα μπάνιο. Θα τα πούμε μετά. Ώρες με κάνει έξαλλη αυτό το κορίτσι. Είναι, τώρα τελευταία είναι κάπως παράξενη. Και με σένα. Και με μένα και γενικά. Τι εννοείς γενικά? Άστο τώρα, Γιολάντα. Όχι να μου πεις, μάνα της είμαι. Τι να σου πω, τώρα τελευταία φέρεται κάπως παράξενα. Δηλαδή, πώς παράξενα? Μια είναι χαρούμενη, μια είναι θλιμμένη, μια μιλάει πολύ, μια δεν μιλάει καθόλου. Παίρνει κάτι παράξενα τηλεφωνήματα. Δεν ξέρω τι να πω. Έχει αρχίσει ο νους μου και πηγαίνει στο κακό. Ποιο κακό? Τι μπορεί να είναι κακό για το γάμο, Γιολάντα? Μια ερωμένη σου. Ή ένας εραστής της Άννας. Τι εννοείς, ότι μπορεί η Μπούλα να έχει εραστεί? Δεν είμαι σίγουρος, αλλά πώς αλλιώς μπορώ να εξηγήσω τα σκαμπανεβάσματα στη συμπεριφορά της. Μα η Μπούλα από πάντα της είχε σκαμπανεβάσματα. Από μικρή είχε ένα είδος σχιζοφρένειας. Έλα τώρα, Γιολάντα. Ναι, μικρή, 12 ετών, την πήγαμε και τη διάβασε παπάς. Ωραία, την πήγατε, τη διάβασε, συνήλθε. Τώρα γιατί τα κάνει αυτά? Μπορεί να της ξανάρθε. Γιολάντα, υπάρχουν και πιο ρεαλιστικές εξηγήσεις. Και το θεωρείς ρεαλισμό αυτό που σκέφτηκες? Δεν είναι απίθανο να έχει εραστεί. Δεν είναι και η Αγία Φιλοθέη. Είναι και ανώτερη της Αγίας Φιλοθέης στον τομέα της ηθικής. Έτσι νομίζει για την εκόρη σου. Ακριβώς γι' αυτό. Γιατί εγώ την ανάνθρωψα. Δεν μπορεί το παιδί μου να κάνει τέτοιες ασχημίες. Από πού τις έμαθε? Από μένα. Εγώ υπήρξα αμέμπτου. Καλά, βρε Γιολάντα, μην κάνεις έτσι, δεν το είπα για σένα. Όταν το λες για το παιδί μου, είναι σαν να το λες για μένα. Είμαι εγώ πηδούκλα? Μα δεν απεκάλεσα έτσι ούτε καν την Άννα. Μια σκέψη έκανα. Να μην κάνεις τέτοιες σκέψεις και ταράζουν το μυαλό σου, Χρυσό μου. Η Μπούλα ούτε έχει, ούτε θα έχει εραστεί. Μα πώς είσαι τόσο σίγουρη? Γιατί είμαι μάνα και πρέπει να είμαι σίγουρη. Κυρία Γιολάντα, μπορείτε να γίνετε λίγο πιο σαφής? Γιατί ζητήσατε να με δείτε? Για σκέψου λίγο και θα το βρεις. Τι κοινό έχουμε εμείς οι δυο? Το κανάλι. Δεν είναι το μόνο κοινό που έχουμε. Ναι, έχουμε και ίδια μάρκα αυτοκίνητο. Λες να ήρθε εδώ να μιλήσουμε για δισκόφρενα και φλάντζες? Ναι, σωστά. Πέτρο, εγώ έχω μια κόρη. Εγώ πάλι δεν έχω. Μην μου κάνεις εμένα τον βλάκα. Έξυπνο παιδί είσαι και με λίγη καλή θέληση θα τα βρούμε. Πώς θα τα βρούμε? Αν αφήσεις ήσυχη την Άννα. Πώς θα τα βρούμε? Αν αφήσεις ήσυχη την Άννα. Ξέρετε, με βρίσκεται λίγο απροετοίμαστο. Πέτρο, κοίταξε, αυτό που κάνετε δεν είναι σωστό. Τι κάνουμε? Πάντως δεν παίζετε τις κουμπάρες. Ναι, ότι δεν τις παίζουμε, δεν τις παίζουμε. Κοίταξε, Πέτρο, εγώ που σου μιλάω έτσι δεν είμαι πουριτανή. Υπήρξα προοδευτικός άνθρωπος από πάντα μου. Εγώ και τα ψαράδικα παντελόνια πρώτη τα φόρασα στην Αθήνα και Πασόκ ψήφισα 2 φορές. Μέχρι συνασπισμό έχω φτάσει στις ευρωεκλογές. Το ξέρω πως έχετε ευρείες αντιλήψεις. Ευρύτατες. Αλλά αυτό που κάνετε δεν το βρίσκω πρέπον. Μα σε αυτά τα πράγματα δεν υπάρχει πρέπει. Υπάρχει. Δεν μπορεί να τα καταργήσουμε όλα επειδή είμαστε προοδευτικοί. Φερρυπίν, η φούστα να την κοντίνουμε, δεν λέω. Αλλά να μην την καταργήσουμε και τελείως να βγαίνουμε στον δρόμο με την κοιλότα. Μα δεν βγαίνω στον δρόμο με την κοιλότα. Θέλω να πω ότι δεν νομίζω ότι αυτό που συμβαίνει είναι αφύσικο. Μα οι άνθρωποι δεν κάνουν οτιδήποτε είναι φυσικό. Υπάρχουν κανόνες, περιορισμοί. Στον έρωτα δεν υπάρχουν περιορισμοί. Είναι μια φυσική λειτουργία. Καλά, οι φυσικές λειτουργίες δεν έχουν περιορισμούς. Κάνεις εσύ τα κακά σου στο σαλόνι, όχι. Κρατιέσαι και πας στην τουαλέτα. Με συγχωρείτε, αλλά στο θέμα της Άννας δεν μπορώ να κρατηθώ. Μα τι ακράτεια είναι αυτή που σας δέρνει, και σένα και εκείνη. Είμαστε απλώς ερωτευμένοι. Τι κουτί που είσαστε εσείς οι νέοι. Κοίταξε, αυτό που έχετε δεν είναι τίποτα σοβαρό. Η Μπούλα σε βλέπει μόνο σαρκικά, γιατί είσαι και νόστιμος πανάθεμάσαι. Δεν νομίζω. Άφησε με να ξέρω καλύτερα. Το ίδιο συμβαίνει και με σένα. Έχεις παρασυρθεί από τα σωματικά της χαρίσματα, γιατί όχι να το πενευτώ. Σαν οικογένεια έχουμε ούκο λίγα. Δεν είναι έτσι. Τι, δεν έχουμε χαρίσματα? Όχι, έχετε. Α, Αλλά δεν εκτίμησα μόνο αυτά στην Άννα. ό,τι και να εκτίμησες, έκανες λάθος. Σήκω, φύγε, παράτατη. Αυτό που κάνετε είναι τουλάχιστον οπισθοδρομικό. Εγώ πιστοδρομικιά.
Εγώ είμαι πολύ προχωρημένο άτομο και οικολογικές ανησυχίες έχω και Jean-Paul Gaultier φοράω και απ' όλα. Αλλά δεν θέλω να χαλάσει ο γάμος της κόρης μου. Με συγχωρείτε, αλλά το τι θα κάνει η Άννα είναι δική της υπόθεση. Έτσι νομίζεις? Και εγώ σου λέω ότι δεν θα φύγω από εδώ μέσα αν δεν μου υποσχεθείς ότι θα την αφήσεις. Μα δεν μπορώ να σας δώσω τέτοια υπόσχεση. Ωραία, και εγώ δεν φεύγω. Τι θα κάνετε? Θα κάτσω εδώ να κάνω απεργία πείνας. Μα κυρία Γιολάντα, δώστε μου τουλάχιστον λίγο χρόνο. Σου δίνω 1/4. Ο χρόνος μετράει από τώρα. Δεν εννοούσα αυτό, εννοούσα μερικές μέρες. Ωραία, θα στις δώσω. Ένα μόνο σου λέω. Κόφτε το όσο είναι καιρός. Το ξέρεις ότι την άλλη εβδομάδα έχουμε επέτειο? Τι επέτειο? Σε μια εβδομάδα κλείνουμε 4 μήνες που είμαστε μαζί. Μαζί τώρα πώς του λέγανε. Αχ, έλα, μην γκρινιάζεις. Σε λίγες μέρες φεύγει ο Γιάννης για τη Θεσσαλονίκη και θα γιορτάσουμε την επέτειό μας μόνοι. Έλα μωρέ, και εσύ μην το παίρνεις επί πόνου. Ευγένεια, δεν πάει άλλο. 2 γυναίκες και μάλιστα σε τόσο μπλεγμένες καταστάσεις είναι πολλές. Δεν τις αντέχει κράσιμο. Γεια. Γεια σου, Φούλη. Τι έχεις, Πέτρο μου? Τίποτα. Λέγαμε εδώ κάτι στενάχωρο. Αχ, Πέτρο μου, θα σου πω κι εγώ κάτι δυσάρεστο. Κι άλλο. Θα πάω με το Γιάννη στη Θεσσαλονίκη. Τι είπες? Ναι, θα πάω για 5 μέρες στη Θεσσαλονίκη. Σοβαρά, μπράβο. Δεν κατάλαβα, χαίρεσαι. Όχι, όχι, χαίρομαι που θα πας στη Θεσσαλονίκη να δεις την πρωτεύουσα. Ναι, αλλά εσύ θα μείνεις μόνος σου. Μη με σκέφτεσαι εμένα, αγάπη μου. Με 5 μέρες. Μη φοβάσαι, Φούλη μου, θα αντέξει. Βρε Πέτρο μου, δεν γίνεται να πει στην Άννα να βγω εγώ από την αποστολή. Να πω εγώ τέτοιο πράγμα, αποκλείεται, δεν ανακατεύουμε στις δουλειές της. Δηλαδή να πάω, Είσαι υποχρεωμένη. Καλά. Πάω για τα εισιτήρια. Πήγαινε, αγάπη μου, πήγαινε. Να, ορίστε που κλεγόσουνα. Θα φύγει τώρα 5 μέρες. Θα ξεκουραστείς κι εσύ που σου έχουν φάει διπλοκούρσες. Μη γίνεις εχιδαίος. Γιατί, μην μου πεις ότι δεν σου ήρθανε βολικά. Με μία αποστολή απαλλάσσεις από 2 εμπόδια. Απαλλάσσομαι, αλλά για πόσο? Άμα πέσει το αεροπλάνο για πάντα. Ευγένειε. Ένα αστείο έκανε. Όχι, το έχω πάρει απόφαση. Μόλις γυρίσει η Φούλη από τη Θεσσαλονίκη θα της τα πω όλα και θα χωρίσουμε. Καλημέρα. Καλημέρα. Μη σηκώνεσαι, έχεις ρεπό σήμερα. Τι ώρα είναι? Είναι νωρίς, κοιμήσου. Εσύ θα φύγει? Ναι, θα πάω σε μια δουλειά πριν πάω στο Κανάρι. Κοιμήσου εσύ. Να έρθω να σε πάρω το βράδυ. Για το βράδυ σου έχω μια έκπληξη. Τι έκπληξη. Κοιμήσου και όταν ξυπνήσεις θα τη δεις. Καλά. Ναι, Έλα, εγώ είμαι. Το πήρα και το δώρο και το μήνυμα. σου άρεσε η γραβάτα. Ωραία. Λοιπόν, το βράδυ ραντεβού στο Κάζα τη Φαρφάλ, έτσι. Έλα, γεια. Γεια. Media Channel λέει. Έλα Φούλη, τι κάνεις? Τι γίνεται η Θεσσαλονίκη? Φεύγει σήμερα. Δεν ήτανε καλά να κάθετε άλλες 2 μέρες? Α, έρχεσαι σήμερα. Και ο Γιάννης? Α, ο Γιάννης θα κάτσει. Ναι, ναι παιδί μου, τι χάρη θέλεις? Ναι, να πω του Πέτρου ότι γυρίσεις απόψε το βραδάκι και ότι θα περάσεις από το σπίτι του να σε περιμένει. Ναι, εντάξει, θα του το πω μόλις τον δω. Έλα, γεια σου Φούλη μου, γεια. Ευγένειε, Έλα. να σου πω, είδες καθόλου τον Πέτρο? Ποιο Πέτρο, ρε Βαλεντίνο? Ο Πέτρος σήμερα έχει ρεπό. Έχει ρεπό? Βέβαια. Τον δες τίποτα επίγον? Όχι, δεν ήταν επίγον. Κάτι τον ήθελα, αλλά δεν πειράζει. Πέτρο! Πετράκι! I'm back! Γύρισα! Πέτρο! Πέτρο! Τι γλυκός που είναι, όλο εκπλήξεις. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Μόνοι. Όχι, περιμένω κάποιον κύριο, αλλά δεν τον βλέπω εδώ. Α, μπορεί να είναι μέσα. Υπάρχει και άλλη αίθουσα? Βεβαίως, περάστε. Ούτε δεν τον βλέπω, αλλά εγώ θα περιμένω. Μπορώ να κάτσω σε αυτό το τραπέζι? Βεβαίως. Ευχαριστώ. Συγγνώμη. Παρακαλώ. Υπάρχει τηλέφωνο? Ναι, η δεύτερη πόρτα στο διάδρομο. Όχι η πρώτη πάει στην κουζίνα, η δεύτερη του τηλεφώνου. Ευχαριστώ, θα το βρω. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Έχω ένα ραντεβού εδώ πέρα, αλλά δεν βλέπω την παρέα μου. Α, θέλετε να κοιτάξετε δίπλα? Υπάρχει αίθουσα δίπλα? Βεβαίως. Από εδώ παρακαλώ. Ευχαριστώ πολύ. Ούτε και εδώ είναι. Θέλετε να περιμένετε? Μπορώ να περιμένω εδώ? Όχι εδώ, κάθεται μια άλλη κυρία. Στη δίπλα αίθουσα έχουμε άδεια τραπέζια. Α, ωραία. Πάμε δίπλα.
Πέτρο. Γεια. Φούλη! Πέτρο. Γεια. Φούλη! Έλα, Πέτρο, εδώ είμαι. Δεν μου λες γιατί άργησες, αφού είχαμε ραντεβού στις 10. Ποιοι το είχαμε το ραντεβού? Εγώ και εσύ. Είχα εγώ ραντεβού με σένα. Βέβαια. Μα εσύ είσαι στη Θεσσαλονίκη. Σου φαίνομαι να είμαι στη Θεσσαλονίκη. Όχι. Δεν μου λες, δεν σου είπε η Βαλεντίνη ότι θα ερχόμουν απόψε. Όχι. Και τότε πώς είσαι εδώ? Είμαι γιατί είχα ραντεβού. Με ποιον? Με σένα. Έλα, μωρέ Πέτρο, τι κάθεσαι και μου λες τώρα? Ξέρω κι εγώ τι σου λέω τώρα. Άντε, έλα, κάθισε. Να καθίσω. Τι έχεις? Ταραγμένος φαίνεσαι. Ναι, είμαι λίγο. Να σε ρωτήσω κάτι, βρεφούλη μου. Εγώ είχα ραντεβού με σένα, εντάξει. Εσύ που το ξέρεις ότι εσύ είχες ραντεβού με μένα? Εσύ με ειδοποίησες. Στη Θεσσαλονίκη. Μα τι είναι αυτά που λες με το σημείωμα που άφησες στο μπάνιο? Το δικό σου το μπάνιο. Το δικό σου το μπάνιο, Πέτρο. Δεν μου άφησε ένα σημείωμα που έγραφες ότι σήμερα έχουμε ραντεβού στις 10 για να γιορτάσουμε την επέτειό μας? Ναι, το είχα αφήσει. Να με λοιπόν που ήρθα. Καλά έκανες. Βρε Πέτρο μου, το μόνο πράγμα που δεν καταλαβαίνω είναι ποια επέτειο είναι να γιορτάσουμε. Έλα μου ντε. Την επέτειο από τότε που συνάψαμε σχέσεις. Εμείς συνάψαμε σχέσεις πριν 2 εβδομάδες, 3 μέρες και 8 ώρες. Αυτή είναι η επέτειος. Τι σόη επέτειος είναι αυτή? Παλαιοημερολογήτικη. Τι είναι, ρε Πετράκη, τι κοιτάς γύρω-γύρω σαν το περισκόπιο? Μην μπει κανένας. Ποιος να μπει? Όχι, τίποτα δεν. Τότε. Να, τώρα που το κοιτάζω δεν μ' αρέσει καθόλου αυτό το εστιατόριο. Πάμε να φύγουμε. Ρε Πέτρο, εσύ δεν μου είπες να έρθουμε στο Κάζα Φαρφάλε? Ναι, αλλά δεν το ήξερα πως είναι από κοντά. Τώρα που το βλέπω μου φαίνεται χάλια. Τι λες, καλέ, αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο μαγαζί. Εμένα μου αρέσει, δεν φεύγω. Καλά, φούλη μου, αφού σ' αρέσει να μην φύγουμε. Αλλά ήταν ανάγκη να κάτσει εδώ μέσα στο κέντρο. Ποιος μπαίνει να μας βλέπει? Δεν υπάρχει έτσι μια πιο απόμερη, πιο σκοτεινή γωνιά να πάμε να θαυτούμε? Να κρυφτούμε, να καθίσουμε, θέλω να πω. Έχει ένα μικρό δωμάτιο δίπλα, αλλά είναι γεμάτο. Πάω να δω. Όχι, πού θα πας, αφού σου λέει είναι γεμάτο. Μπορεί να άδειασε κανένα τραπέζι. Γεια. Καλησπέρα. Εδώ είσαι κι εσύ, Ναι, εδώ και 10 λεπτά. Ωραία. Πού πας? Να φύγω. Γιατί να φύγεις? Όχι καλέ να φύγω. Να κλειδώσω το αυτοκίνητο. Γιατί ξεκλείδωτο το έχεις? Ναι. Ήρθα να δω αν είσαι και τώρα που είσαι πάω να το κλειδώσω. Αυτό δεν είναι το φυσικό? Εσύ τώρα μην φύγεις από εδώ. Να φύγω να πάω πού? Να μην πας μέσα. Γιατί να πάω μέσα? Ξέρω κι εγώ. Λοιπόν, έρχομαι. Έρχομαι αμέσως, έρχομαι. Φούλη, πάμε να φύγουμε. Γιατί? Πήρε φωτιά το εστιατόριο. Πού είναι η φωτιά? Τώρα άναψε. Έλα, μωρέ Πέτρο, τι είναι αυτά που λες? Θα έπαιρνε φωτιά το εστιατόριο και θα καθόντουσαν όλοι έτσι αμέριμνοι. Θέλω να πω, άμα πάρει φωτιά θα καούμε σαν τα ποντίκια. Δεν έχει πυρασφάλεια το μαγαζί. Ρε Πέτρο, τι είναι αυτά τώρα που λες? Φούλη μου, άμα πιάσει πυρκαγιά, από πού θα φύγουμε? Πού είναι η έξοδος κινδύνου? Ορίστε, ειδού η πόρτα, δίπλα είμαστε, θα φύγουμε από εδώ. Μα τι έπαθες έτσι ξαφνικά? Θέλω να φύγω, μετάνιωσα. Δεν είναι καθαρό εστιατόριο εδώ, Φούλη μου, είναι βρώμικο. Όχι βρώμικο, αυτό το εστιατόριο φημίζεται για την καθαριότητά του. Γιατί πήγες εσύ στην κουζίνα και ήλεγξες? Όχι, γιατί πήγες εσύ. Όχι, αλλά εσύ είσαι σίγουρη. Εγώ αμφιβάλλω. Μα εδώ πέρα φημίζεται για το καλό και καθαρό φαγητό του. Φούλη μου, τίποτα δεν είναι σαν το σπιτικό φαγητό. Να πάμε στο σπίτι μας να φάμε. Έλα ρε Πέτρο, τι έπαθες, γιατί θες να φύγουμε τώρα? Γιατί θέλω να φύγουμε? Ναι. Γιατί γεννάει ξαδέρφη μου. Τι κακό είναι αυτό? Έχει δύσκολη γέννα. Αχ, έλα μωρέ Πέτρο και με τρομάζεις. Φούλη μου, πρέπει να πάω να τη δω. Τώρα που πήγα μέσα πήρα τηλέφωνο στο μευτήριο. Και τι σου είπανε? Κυλοπονάει. Όλες οι έγκυες κυλοπονάνε. Όχι, η δικιά μου ξαδέρφη κυλοπονάει πιο πολύ. Έλα μωρέ Πέτρο μου, σε παρακαλώ, μην πανικοβάλλεσαι τώρα και χαλάς την επέτειό μας. Ποια επέτειο? Τις 2 εβδομάδες, 3 μέρες και 8 ώρες από την ώρα που... Α, ναι. Είστε έτοιμοι να παραγγείλετε? Ναι, παρακαλώ, θέλω σκαλοπίνια αλλά κρέμ. Εσύ Πέτρο? Ένα φιλέτο, καλοψημένο. Και τι θα πιείτε? Κρασί, αγιορείτικο, λευκό. Μάλιστα. Πάω κι εγώ να τηλεφωνήσω να δω τι κάνει η ξαδέρφη μου. Πάλι? Έχω μια ανησυχία. Το ξαδερφικό φίλτρο βλέπεις. Έρχομαι αμέσως. Γιατί άργησες? Τόση ώρα κλείδωνες το αυτοκίνητο. Ναι, κλειδώνει δύσκολα. Τόσο δύσκολα. Όχι, δεν ήταν μόνο αυτό. Πέρασε ένας ηλίθιος και μου τόξισε το αυτοκίνητο εκεί που ήμουν παρκαρισμένος και λογοφέραμε. Όχι τίποτα σοβαρό. Α, όχι, όχι. Αυτό δεν είναι σοβαρό. Είστε έτοιμοι να παραγγείλετε? Μάλιστα. Λοιπόν, εγώ θα πάρω ζυμαρικό, φετουτσίνι αλφρέντο. Κι εγώ ζυμαρικό καρμπονάρα. Το φιλέτο να το ακυρώσω? Ποιο φιλέτο? Το φιλέτο που παραγγείλατε. Δεν παράγγειλε φιλέτο ο άνθρωπος. Καρμπονάρα ζήτησε. Καρμπονάρα ζήτησα. Μάλιστα. Πέτρο μου, είσαι λίγο ταραγμένος ή μου φαίνεται? Ναι, είμαι, διότι έχω ένα τηλεφώνημα να κάνω. Έφτασα. Πέτρο! Ένα τηλεφώνημα, σου λέω, έφτασα. Τι κάνει λοιπόν η ξαδέρφη? Τι να κάνει, κακομοίρα. Πεθαίνει. Πεθαίνει. Από τους πόνους. Αχ, λέω κι εγώ. Πάντως ασχέτως ξαδέρφης, εγώ λέω να φύγουμε. Γιατί μωρέ Πέτρο? Γιατί το στομάχι μου, βρε αδερφέ. Αχ, δεν είναι τίποτα, από την πείνα θα είναι. Να τώρα έρχονται και τα φαγητά, θα φας και θα σου περάσει.
τα σκαλοπίνια σας. Ευχαριστώ πολύ. Το φιλέτο του κυρίου. Θέλετε και φιλέτο? Γιατί τι άλλο θέλω? Για την καρμπονάρα, μετανιώσατε? Ποια καρμπονάρα? Δεν μου παραγγείλετε καρμπονάρα. Όχι βέβαια, φιλέτο είπε ο κύριος. Μα δεν μου ακυρώσατε το φιλέτο. Πότε σας το ακύρωσα? Μέσα. Μέσα ο άνθρωπος τηλεφωνούσε, τηλεφωνικό σας το ακύρωσε. Εγώ δεν σας ακύρωσα κανένα φιλέτο. Καταλάβατε? Δηλαδή φιλέτο και όχι καρμπονάρα. Ακριβώς. Μάλιστα. Πω, σου είναι κάτι γκαρσόνια τελείως ηλίθια. Εμένα μου λες. Λοιπόν, Πού πας? να κάνω ένα τηλέφωνο να δω τι κάνει η ξαδερφούλα μου. Αμάν βρε Πέτρο, πάλι. Μα έχω ένα ενδιαφέρον για την καημένη την ξαδερφούλα μου. Μα εσύ με το ενδιαφέρον σου την ταλαιπωρείς περισσότερο από τους κυλόπονους. Αγάπη μου, μέχρι να έρθει το φιλέτο, έφτασα κι εγώ. Έφτασα. Να με κι εγώ. Πέτρο μου, γιατί είσαι ταραγμένος, Έγινε τίποτα στο τηλέφωνο? Ναι, έγινε. Τι έγινε? Άστα να πάνε τι έγινε. Τι πράγμα? Ο ξαδερφός μου. Τι έπαθε? Έμφραγμα. Είναι σοβαρό? Πολύ. Πω, νέος? Στην ηλικία μου. Τόσο νέος? Μα σε αυτή την ηλικία το παθαίνω το έμφραγμα, τι νομίζεις? Κι εγώ στη φάση να πάθω έμφραγμα είμαι. Μη σου πω ότι αυτή τη στιγμή τον αισθάνομαι να μου έρχεται το βρουτζάς. Το ξύλο, καλέ! Μα δεν βλέπεις ο ξάδερφος? Πω, είναι δηλαδή σοβαρά. Πάρα πολύ σοβαρά. Πάμε να φύγουμε, να πας να το δεις. Βέβαια, να πάμε να φύγουμε. Αχ, Τι? δεν μπορούμε να βγούμε. Γιατί? Όχι, να βγούμε μπορούμε. Αλλά δεν ανάγκη να φύγουμε. Κάτσε, Ανούλα μου. Δεν είναι και τόσο σοβαρή η περίπτωσή του. Τι έπαθε έμφραγμα και δεν είναι σοβαρή? Δεν είναι ακριβώς έμφραγμα. Τι είναι? Ένας πόνος. Μόνο πονός? Ναι, τσιμπηματάκια μπορώ να σου πω, αλλά ανησύχησε ο άνθρωπος. Δηλαδή δεν είναι πολύ σοβαρά. Κοίταξε να δεις, Άννα μου, κοίταξε τι θα γίνει. Θα βγω εγώ τώρα έξω να ελέγξω. Θέλω να πω να τηλεφωνήσω και άμα είναι φεύγουμε. Τα φετουτσίνι και το φιλέτο σας. Ποιο φιλέτο μας? Του κυρίου. Πάλι τα ίδια, με το ζόρι φιλέτο δεν το θέλουμε. Όχι με το ζόρι, κυρία μου. Ο κύριος μου το ζήτησε. Μα δεν ζήτησε φιλέτο, το αντίθετο. Και ποιο είναι το αντίθετο του φιλέτου? Θέλω να πω, αρνήθηκε το φιλέτο και ζήτησε καρμπονάρα. Πώς είχα την εντύπωση ότι μου ζητήσατε φιλέτο? Δεν ξέρω τι εντύπωση είχατε, αλλά πάντως δεν σερβίρουν με εντυπώσεις. Θα με τρελάνετε? Σας παρακαλώ πάρα πολύ, δεν θα συνεχίσουμε άλλο τη συζήτηση. Την καρμπονάρα μου και γρήγορα. Και το φιλέτο τι να το κάνω? Να το φας μόνος. Πολύ καλά. Ο πελάτης έχει πάντα δίκιο. Πάω κι εγώ μια στιγμή. Να κάνω το τηλεφώνημα, να δω τι κάνει ο ξάδερφος. Α, ναι, ο ξάδερφος. Μέχρι να φτάσει η καρμπονάρα, έφτασα κι εγώ. Έλα, τι έγινε, τι σου είπα στο τηλέφωνο? Τι να μου πούν, χάλια ο ξάδερφος. Ποιος ξάδερφος, στο μευτήριο δεν πήρες τηλέφωνο? Λέω στο μευτήριο δεν πήρες τηλέφωνο. Ναι, στο μευτήριο. Και τι δουλειά έχει εκεί ο ξάδερφος? Μαζί με την ξαδέρφη είναι και ο ξάδερφος. Και τι έγινε? Γέννησε. Ο ξάδερφος. Όχι, καλή ξαδέρφη. Και γιατί είναι χάλιο ο ξάδερφος? Γιατί η ξαδέρφη έκανε τρίδημα, γι' αυτό. Πώς θα τα αναθρέψουνε τόσα παιδιά? Έκανε τρίδημα. Ναι, μα γι' αυτό σου λέω. Πρέπει να πάω στο μευτήριο να δω τα νηψούδια μου. Έλα, μωρέ Πέτρο, κάτσε να φάμε πρώτα και μετά πας στο μευτήριο. Δεν θα φύγουν από εκεί τα νηψούδια σου. Τα νηψούδια μου δεν θα φύγουν. Εγώ πρέπει να φύγω. Η καρμπονάρα σας. Δεν το πιστεύω. Αμάν, και τι έχετε πάθει σήμερα με την καρμπονάρα? Φιλέτο σας είπε ο κύριος. Καλοψημένο. Τι είπατε? Είπα θέλω φιλέτο καλοψημένο. Δεν μου λέτε, θα αποφασίσετε κανένα φορά φιλέτο, καρμπονάρα, φιλέτο, γιατί έχουν παίξει τα νεύρα μου. Σας παρακαλώ πάρα πολύ, τι τρόπος είναι αυτός? Το φιλέτο μου και γρήγορα. Αυτή την καρμπονάρα έχουμε. Άμα θες φάτινα, άμα θες μην την τρως. Πώς μιλάτε έτσι, γκαρσόν? Πώς μιλάει έτσι, Πέτρο? Μα άμα σου λέω, αγάπη μου, ότι αυτό το εστιατόριο δεν είναι καλό, εσύ δεν με ακούς. Πάμε να φύγουμε, δεν βλέπεις πώς μας φέρονται. Να φύγετε, ρε! Να φύγετε να ησυχάσει και εμένα το κεφαλάκι μου! Τι τρόπος? Μα γι' αυτό σου λέω, αγάπη μου, πάμε να φύγουμε. Από τη μία μας βρίζουν, από την άλλη περιμένουν τα νηψούδια μου στο μευτήριο. Πάμε να φύγουμε. Να φύγετε, ρε! Ορίστε, το λέει και ο κύριος. Όχι, Πέτρο, όχι. Θα μείνουμε εδώ. Θέλω να δω το μέτρο. Καλέ, ποιο μέτρο? Ένα μπουφετζί θα έχουν εδώ και αυτό τη κακιά φορά. Πάμε να φύγουμε. Όχι, Πέτρο, θέλω να του κάνουμε μήνυση. Σιγά μην ανοίξουμε και δικαστικό αγώνα. Πάμε, αγάπη μου. Μα βρε Πέτρο, να θέλει δε και καλά να μας ταΐσει την παλιοκαρμπονάρα του. Σε παρακαλώ, αγάπη μου, πάμε να φύγουμε και έστω να πάει στο διάολο. Να φύγετε, ρε! Να φύγετε και να μην ξαναπατήσετε το πόδι σας εδώ μέσα! Όρεξη είχα να φάω στο κάζα την καρμπονάρα. Κάζα τη φαρφάλε! Φαρφάλε και στα μούτρα σου. Πάμε, αγάπη μου. Τι είναι πάλι? Μισό λεπτό. Κάτι ξέχασα. Τι ξέχασες, βρε Πέτρο μου? Τι ξέχασα. Τη διεύθυνση του μευτήριου πρέπει να πάρω τηλέφωνο να μου την ξαναδώσουν. Με συγχωρείς, αγάπη μου. Έφτασα. Χριστέ μου, τι επέτειος. Τι έγινε, καλή? Ο ξάδερφος. Πέθανε. Ναι, Άννα μου. Δυστυχώς. Λοιπόν, πλήρωσε εσύ, εγώ δεν μπορώ να μείνω. Πρέπει να φύγω. Είναι ζήτημα ζωής και θανάτου. Όχι, μόνο θανάτου. Πέτρο! Μην τον εμπιστεύεστε, κυρία μου. Αυτός ο άνθρωπος είναι ψυχασθενής. Γιατί το λέτε αυτό? Πρώτον, επειδή δεν μπορεί να καταλήξει ανάμεσα σε μία καρμπονάρα και σε ένα φιλέτο. Και δεύτερον, επειδή δεν μπορεί να αποφασίσει πού θα καθίσει να φάει. Τι εννοείται πού θα καθίσει να φάει? Εννοώ αν θα καθίσει μαζί σας ή με την άλλη κυρία. Ποια άλλη κυρία? Στη διπλανή αίθουσα. Καθόταν μαζί με μια άλλη κυρία και τώρα φεύγει μαζί της.
Καθόταν με μια άλλη κυρία στη διπλανή αίθουσα. Μάλιστα. Ποια κυρία? Δεν ξέρω και το όνομά της. Μπορείτε να μου την περιγράψετε? Βεβαίως.